σας! Είμαι ο Φίλιππος Δερέκας. Μαζί με τη βοήθεια της μαμάς μου έψαξα ονόμα Κρέτα με τίτλο «Πού είναι η πόλη που ονειρεύομαι να ζήσω». Μαζί με τη βοήθεια της Μελένας θα σας ξαναγήσω στην πόλη. Η πόλη μου θέλω να είναι παραθαλάσσια για να κάνω μπάνιο το καλοκαίρι και θέλω να έχει και ένα τεράστιο βουνό για να κάνω σκι το χειμώνα. Θέλω να έχει ένα λιμάνι και έναν φάρο. Θέλω να παράγει ενέργεια από τα κύματα. Θέλω να έχει και μια εκκλησίτσα. Θέλω να έχει και ένα εργοστάσιο που φέρνει θερμότητα από τα έγκατα της γης. Θέλω να έχει ένα υδρολεκτικό για την παραγωγή του ρεύματος. Θέλω να έχει ένα φωτοβολειακό πάρκο. Θέλω να έχει και ένα ολικό πάρκο. Να έχει παιδική χαρά και γήπεδο και ποδηλατόδρομο. Πρέπει να έχει φυτά και επιλογικό καθαρισμό. Πρέπει να κάνουμε κομπόστες φλούδες, το γυαλί και το πλαστικό θα το πάμε στην ανακύκλωση. Θέλω να καλλιεργούμε βιολογικά και να ταΐζουμε βιολογικά τα ζωάκια μας. Και τώρα η Μελένια θα μας οδηγήσει στο λιμάνι. Και για αυτή τη διαδρομή θα πάμε μπροστά, αριστερή στροφή, μπροστά, αριστερή στροφή. Και πάμε. Αριστερή στροφή, μπροστά, δεξιά στροφή, μπροστά, τέλος. Μπροστά, αριστερή στροφή. Εδώ έχει κι άλλο το μπροστά, αριστερή στροφή. Πας. Αριστερή στροφή, μπροστά, δεξιά στροφή. Μπροστά. Δεν θέλω να μας πάει στην παιδική χαρά. Μπροστά, πας. Αριστερή στροφή. Μπροστά, δεξιά στροφή. Παύση. Δεξιά στροφή. Μπροστά, δεξιά στροφή. Μπροστά, τέλος. Θα κυρώσω τις προηγούμενες εντολές. Μπροστά. Πάση. Αριστερή στροφή. Μπροστά. Και πάση. Δεξιά στροφή και μπροστά. Δεξιά στροφή, μπροστά και τέλος. Πάμε στα ζωάκια που εκτρέφονται βιολογικά.
δεξιά στροφή, μπροστά, παύση. Πίσω, αριστερή στροφή και τέλος. Και τώρα θα διαγράψω αυτές τις εντολές. Δεξιά στροφή, μπροστά και παύση. Πίσω, αριστερή στροφή και τώρα και go. Σας άρεσε? Γεια σας! Αυτή την πελέντα μου. Γεια σας!